Το όνομά μου είναι Λάζαρος, εύχομαι να περάσετε καλά μαζί μου. Έρχομαι από την Κατεβάνη. Θα σας κάνω ένα κοκτέιλ με μαστίχα. Συγγνώμη που είμαι τραγαρισμένος, είμαι πολύ κουρασμένος. Θα σας κάνω μια... Σπάει είναι μέσα στην τιμή. Σπάει είναι μέσα στην τιμή. Μαζί. Έχει και μασάζ. Έχει μασάζ. Έχει μασάζ. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, θα πάω σε ένα ταξίδι χαλάρωσης, γεύσης και δροσιάς. Θα κάνω μια επίσκεψη με τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω. Είναι σιρόπι αγωγού, λικέρ μήλου, τσίλι, συγγνώμη. Αντί να χρησιμοποιήσω σπόρους από κόλιανδρο, επειδή είναι κάποια κατάσταση στη γεύση, χρησιμοποιώ φύλλα κόλιανδρο. Εντάξει. Ξεκινάμε λοιπόν και βάζουμε δύο ροδέλες στο κάθε σάκερ μας από τσίλι, έτσι ώστε να μας δώσει μια σπιρτάδα που θα μας αναγνωρίσει κι άλλο τη γεύση της μαστίχας. Αλλά πριν προσθέσουμε τη μαστίχα θα βάλουμε lime, μοσχολέμονο lime, μοσχολέμονο από τυχείο, έτσι ώστε να έχουμε την απαραίτητη οξύτητα. Θα χρησιμοποιήσουμε 2 CL. Να γράφω χειρότερα από την κάνουμε μάτι. Η ποικιλία μου ήταν μοσχολέμονο χ. Γιατί το λες λάι. Το αλλάξαμε και το κάναμε για να γίνει μεσογειακό. Ναι. Θα χρησιμοποιήσουμε 3 CL μαστίχα σκήνος. Αυτός είναι μια μαστίχα υψηλής ποιότητας. Να πω στο με υψηλής ποιότητας σε μαστίχα με γεμάτα αρώματα μαστίχας, πέφτου και κέντρου να χαϊδεύουμε τον αναμέσιο μας. Θα βάλουμε 4 CL βότκα σίροπ, μία βότκα από την Γαλλία, ένα καθαρό απόσταμα σταφυλιού που συνδυάζεται αρμονικά και ιδανικά θα έλεγα με τα αρώματα και τις γεύσεις της μαστίχας. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε 25 ml σους, καθώς τα η φρεσκάδα που μας δίνει το οξυνόμηλο από το σους μας δίνει τη δυνατότητα, μας βοηθάει να υποδεχτούμε τα φύλλα του κόλιανδρου και να μας δώσει την φρεσκάδα του. Πώς? Ναι. Και το αγκούρι. Το αγκούρι πώς θα φτιάξει και τις φλούδες με το σιρόπι και μετά το σωρό σέρας. Ναι, για να έχει έντονο χρώμα και πιο ζωντανή γεύση. Στη συνέχεια θα βάλουμε 1,5 CL σιρόπι από γιου
για τα γήινα αρώματα που χρειαζόμαστε και για την φρεσκάδα που μας δίνει τα μπουρι. Τα φρέσκα αρώματα. Ορίστε. Τώρα δεν λουκάσε. Παραπονιόταν αν δεν έχει δει κανένα πράσινο μέχρι τώρα. Χρώμα του χρήματος. Το μίσο ναι. Στο κυνηγάω. Εμένα γιατί δεν μου έλα, και εγώ τώρα. Δεν θέλω να το μαντλάω το όχι καθόλου, δεν θέλω. Ο λόγος είναι θα του δώσουμε διακριτικά αρώματα, δεν θέλουμε το απόλυτο. Σας υποσχέθηκα ένα ταξίδι χαλάρωσης, δροσιάς και το προδίδει και το όνομά του, Μαστίχα Σπα, και προσπάθησα να του δώσω την καλύτερη δυνατότητα που μπορούσα. Αναμενόμενο. Μπορούσε να πέσει. Μαστίχα Σπα. Στη δουλειά σας.